τελευταίες ημέρες, όπως όλοι θα είδατε, ζήσαμε σε μια δυσάρεστη κατάσταση με αφορμή την κουβέντα και τη συζήτηση που άνοιξε με μια παλαιότερη απόφασή μας που αφορούσε την υπόθεση του Αρτέμι Σόρα. Θυμόσαστε ότι πριν από 3 χρόνια είχαμε πάρει μια σχετική απόφαση. Λίγο πολύ όλοι σας ενημερωμένοι τι έχει συμβεί. Στην απόφαση αυτή είχε εξουσιοδοτηθεί ο Δήμαρχος να προβεί σε κάποιες ενέργειες χρηματοοικονομικές, να αναζητήσει πόρους ουσιαστικά για χρήματα. Είχε εισηγηθεί ο ίδιος αυτή την απόφαση. Αυτή η απόφαση συνεδέλθει με το γνωστό θέμα του Αρτέμι Σόρα. Οι ανακοινώσεις που ακολούθησαν είναι γνωστές. Καθώς επίσης με πολύ προσοχή διάβαζα και την ανακοίνωση που έκανε ο ίδιος ο κ. Δήμαρχος για αυτό το θέμα. Έχω την άποψη, εγώ όλο αυτό το διάστημα δεν τοποθετήθηκα καθόλου, γιατί προτιμούσα να συζητηθεί εδώ μέσα αυτό το ζήτημα και να μην συζητηθεί ούτε στα blog, ούτε στα site, ούτε στα facebook. Γιατί το θεωρούσα ιδιαίτερος σοβαρό. Παρόλο που έχουν περάσει 3 χρόνια και ουσιαστικά η απόφαση είναι άνετα αντικειμένου. Προφανώς δεν υλοποιείται κάτι τέτοιο από εκείνη την απόφαση. Όμως, κακά τα ψέματα, καλώς ή κακώς, βρέθηκε ο Δήμος Ναυτιλίου και το Δημοτικό Συμβούλιο μέσα σε μια δίνη συζητήσεων, η οποία θεωρώ, κατά την άποψή μου, ότι προσέβαλε και τον Δήμο, αλλά δυσφήμισε και τον Δήμο και το Δημοτικό Συμβούλιο. Και τους ανθρώπους που τότε που ψήφισαν εκείνη την απόφαση. Δεν ήμουν σε αυτούς, αλλά δεν έχει σημασία και εκείνοι που ψήφισαν. Εκτιμώ ότι λέξαν όλοι σε μια περιπέτεια, άνευ λόγου και με λίγα λόγια, αυτή όλη η υπόθεση, χωρίς εγώ να μπαίνω στην ουσία να κρίνω τώρα τον Αρτέμι Σόρα, το κίνημά του και όλα αυτά, μακράν μου αυτή η ανάλυση, δεν με απασχολεί, δεν με ενδιαφέρει. Θεωρώ άλλωστε ότι αυτή η υπόθεση παίρνει τον δρόμο της δικαιοσύνης σε επίπεδο πανελλαδικό και ως εκ τούτου μας ξεπερνάει εμάς εδώ. Όμως, δυστυχώς, εξαιτίας αυτής της αποφάσεως, πλάγει ο Δήμος. Και έπαιξε το όνομα του Δήμου και σε αθηναϊκά μέσα, πέραν των τοπικών μέσων. Κρίνω λοιπόν σκόπιμο, για μια σειρά από λόγους που μπορώ να σας πω, και το προτείνω σήμερα εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτή την απόφαση, την 127-31 Μαρτίου του 2014, να την ανακαλέσουμε, έτσι κι αλλιώς είναι μια απόφαση άλλη ισχύως, έτσι ώστε να φύγει από τη μέση τελείως ο Δήμος Ναυτιλίου και το Δημοτικό Συμβούλιο από μια συζήτηση η οποία θεωρώ ότι μας προσβάλλει και σαν Δημοτικό Συμβούλιο και σαν Δήμο Ναυτιλίου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος μέσα σε όλη αυτή τη συζήτηση που υπάρχει, σε αυτό το κάδρο, με αυτή τη σκιά που υπάρχει σε αυτή την υπόθεση, ο Δήμος Ναυτιλίου να βρίσκεται εκεί. Θεωρώ ότι, και αυτό προτείνω στους συναδέλφους, θα ήταν σκόπιμο από πλευράς μας να πάρουμε μια απόφαση που θα ανακαλεί εκείνη την απόφαση για να μην υπάρχει κανένα σύνδεσμος και καμία κουβέντα για συνεργασίες και για οτιδήποτε άλλο που τον Αρτέμι Σόρα. Δεν ήμουν παρόν στο Συμβούλιο όταν έκανα αυτή την απόφαση, αλλά βεβαίως θα συμφωνήσω, εφόσον υπηρετούμε αυτή τη στιγμή το Συμβούλιο, ότι αυτή η απόφαση είναι προσωπική του Συμβουλίου, γιατί ο Αρτέμις ο Σόρας και ό,τι αυτός πρεσβεύει και υπενήσεται και θεωρεί, μόνο προσωπικά μπορεί να το για να ασχοληθεί ένα θεσμικό όργανο όπως είναι ο Δήμος και το Δημοτικό Συμβούλιο σοβαρά με αυτό. Άρα είμαι και εγώ υπέρ της ανάκτησης της αποφάσης. Να πω 2 λόγια εγώ, επειδή είχαμε να ήμουν και πρόεδρος και τότε που έκαναμε τις αποφάσεις. Πραγματικά εγώ είχα ξεχάσει το θέμα. Ότι είχαμε πάρει αυτό το θέμα και την απόφαση για τον άνθρωπο, έτσι. Και τούτο γιατί διαβάζοντας την απόφαση μετά, δεν είδα αναφορά στο πρόσωπο του ανθρώπου αυτού σε κάποια οργάνωση που να μιλάει για σώρα. Δεν το είδα πουθενά. Και ούτε το θυμόμουν και ούτε κανένας από εσάς που ήταν τότε στο Συμβούλιο θα θυμόταν ότι είχαμε πάρει μια τέτοια απόφαση αν δεν βγαίνουν αυτά τα δημοσιεύματα, τα οποία οφείλω να ομολογήσω ότι τα δημοσιεύματα δεν χτυπάγανε τότε τόσο πολύ το Ναύπλιο και το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά χτυπούσαμε πρόσωπα μεμονωμένα, τσίκανε πρόσωπα μεμονωμένα. Και η άποψή μου είναι ότι επειδή συζήτησα και με τον Δήμαρχο, ξέρω ότι η απόφαση αυτή ελήφθη μετά από αίτηση 91 ανθρώπων, συμπολιτών μας, χωρίς να γνωρίζουμε πού ανήκουν και αν ανήκουν κάπου αυτοί οι άνθρωποι, και θεωρήσαμε ότι η απόφαση αυτή έδινε την εξοδότηση στο Δήμαρχο, όχι να κάνει καμία συμμαχία με το Σόρα, γιατί αυτό δεν αναφερόταν πουθενά, απλώς
απλώς να έχει τη δυνατότητα να μπορεί να κάνει συνεργασίες με άλλους φορείς και όργανα, προκειμένου να πετυχαίνει κάποιες δράσεις ο Δήμος Ναυτιλιών προς όφελος των πολιτών. Όπως είναι ενώσεις αθλητικές, έχουν γίνει πολλοί αγώνες στίβου στο γήπεδο και προσέχονται 1000 και πλέον άτομα στον Ναύπλιο για πολλές μέρες. Είναι το τρίαθλο, είναι ο μαραθώνιος, είναι τα κόντερα. Όλα αυτά, η απόφαση αυτή έδινε την αρμοδιότητα στο Δήμαρχο, προκειμένου να συνεργαστεί με αυτούς τους φορείς και τα πρόσωπα έντιμα και επιπόλυτα, προκειμένου να πετυχαίνει τον Ναύπλιο κάποιες τέτοιες εκδηλώσεις. Η άποψή μου, αν θέλετε την άποψή μου, είναι ότι δεν μπορεί να ανακριθεί αυτή η απόφαση, γιατί θα φανεί ότι εξυπηρετούμε άλλους σκοπούς σε πιθανές διαδικασίες που θα ακολουθήσουν στα δικαστήρια. Αυτή είναι η άποψή μου. Από εδώ και πέρα θα μιλήσει ο Δήμαρχος και οι υπόλοιποι διευθυντές μου για να πάρουν την απόφαση. Θα είμαι σύντομο για το θέμα. Γιατί το θέμα έχει πάρει τον δρόμο νομίζω που το αξίζει. Πάντα στο Δημοτικό Συμβούλιο και πάντα με εισηγήσεις και πάντα φανερά, όχι με ραντεβουδάκια, όχι πίσω από κουρτίνες, όχι με αγκαλιές και φιλιά, ούτε σε σκοτεινά σημεία. Ήρθε ένα θέμα μετά από αίτηση 91 νομίζω δημοτών στο Δημοτικό Συμβούλιο, κανονικά όχι προημερησίας, ούτε έκτακτο, με την αίτηση να μπορεί να τη διαβάσει οποιοδήποτε, η αντιπολίτευση, η συμπολίτευση, όλοι, με μια απόφαση που δεν δέσμευε σε τίποτα τον Δήμο. Αυτό που έκανε ήταν κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο, με ένα ειδικό λεκτικό, που είναι να ψάχνουμε για χρήματα. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, αυτό δεν δεσμεύει και 3 χρόνια τώρα δεν συνέβη κάτι από όλα αυτά τα οποία γράφτηκαν και είχαν άλλο στόχο. Άρα αυτή η απόφαση πάρθηκε με διαφάνεια και πλειοψηφία. Δεν νομίζω ότι τίθεται κάποιο άλλο θέμα, γιατί από τότε μέχρι τώρα θα μπορούσε οποιοδήποτε διαφωνούσε, ακόμα και η αντιπολίτευση τότε, μια ήταν και ορισμένοι σύμβουλοι της αντιπολίτευσης μέσα και ψήφισαν, να παίρνει και την αντίρρησή της. Θεωρώ ότι δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Όλα τα υπόλοιπα είναι κάτι κατασκευασμένο, το οποίο έχει πάρει, πιστεύω, μόνο την οδό που του αξίζει. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Δεν έγινε κάτι κρυφά, έγινε φανερά και με όλες τις διαδικασίες. Εγώ δεν θέλω να αντιδικήσω. Γιατί θεωρώ ότι το θέμα δεν είναι κάτι σε αντιδικία ενδεχομένως. Επιμένω όμως, και θα ήθελα να τεθεί στην ψηφοφορία, η άποψή μου, ότι είναι καλό και για το Δήμο μας και για τον ίδιο το Δήμο. Το Δήμαρχο όχι τόσο ως πρόσωπο, αλλά ως θεσμό Δημάρχου. Και ότι πράγματι τα βέλη πήραν αυτόν, όπως το γεννηθήκατε καθαρά και στην περιοχή. Λοιπόν, είναι καλό να την ανακαλέσουμε την απόφαση. Τώρα, το τι έγινε τότε, λίγο πολύ το ξέρουμε όλοι. Έτσι. Το κείμενο, άμα το δει κανείς, είναι το κείμενο χτιστό, το κείμενο από τις ιστοσελίδες μέσα του Αρτέμις Όρη. Και τα άτομα τα οποία είχαν έρθει τότε ήταν άνθρωποι του Αρτέμις Όρη. Το ξέρανε πάντα. Εγώ δεν το λέω αυτό σαν μομφή όμως αυτή τη στιγμή. Οι πάντες μιλούσαν με τους πάντες. Σε κάθε περιπτώσει που να μιλάει κανείς με κάποιον δεν είναι και κανένα δίκημα. Όταν όμως αυτό παίρνει το πέπλο, νομιμοποιείται με μια θεσμική απόφαση ενός Δημοτικού Συμβουλίου, έτσι, και αυτή να αναφέρει μέσα το όνομα, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, δεν αναφέρει μέσα το όνομα. Και σας λέω πάντοτε και με τον αστερίσκο από πλευράς δικής μου, δικό μου αστερίσκο, ότι εγώ δεν πρόκειται να επισέλθω αν κάποιος συμφωνεί ή διαφωνεί με τα όσα λέω τώρα. Δεν μπαίνω καθόλου στη διαδικασία. Αυτό έχει πάρει τον νόμο της δικαιοσύνης σε πανελλαδικό επίπεδο. Υπάρχουν αποφάσεις του Αρίου Πάγου κτλ. Τη στιγμή όμως υπάρχει ένα κείμενο όμως το οποίο, άμα το δείτε τώρα, εγώ δεν θέλω να δώσω τη διαδικασία, είναι φτιστό το κείμενο στον ιστοσελίδο του ΣΟΡΑ. Φτιστό. Λέξη προς λέξη. Και δημιουργήθηκε αυτός ο θόρυβος. Επιμένω ότι είναι καλό να φύγει από τη μέση. Θα σας πω ένα σημείο. Μέσα για να καταλάβετε τώρα η απόφαση, ας ξεχάσω και το ΣΟΡΑ. Να το βγάλουμε από τη μέση, μια και ενοχλητών. Μέσα στην απόφαση αυτή, υπάρχουν φράσεις, οι οποίες, για παράδειγμα, λέει, φτιστό το τύπο. Να γίνει κάθε πιθανή ενέργεια προς κάθε κατεύθυνση για να βρεθούν άμεσα λύσεις, γιατί είναι επιτακτική η ανάγκη να απεμπλακούμε από τα εγκληματικά μνημόνια της ντροπής κτλ. Είναι καθαρά πολιτικοποιημένο κείμενο, έτσι. Από τα εγκληματικά μνημόνια της ντροπής που επικυρώθηκαν από τη γενική μας κυβέρνηση. Δηλαδή, εκείνη την εποχή η γενική κυβέρνηση και πρωθυπουργός ήταν ο κ. Σαμαράς, τον οποίο είχαμε κάνει και επίτιμο δημότιο. Δεν λέω τώρα εγώ αν κάποιος πολιτικά συμφωνεί με τον Σαμαρά ή όχι.
Και τώρα η γενική κυβέρνηση είναι η κυβέρνηση Τσίπρα και ΣΥΡΙΖΑ. Αν εμείς έχουμε μια τέτοια απόφαση, ανεξάρτητα αν κάποιος πολιτικά συμφωνεί ή διαφωνεί με τα μνημόνια ή όχι, η οποία αποκαλείται εγκληματική και εγκληματική και η κυβέρνηση, και εμείς έχουμε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου που ομονοούμε τη εγκληματικότητα τη κυβερνήσεω, καταλαβαίνετε ότι μπαίνουμε σε αχαρτογράφητα ύδατα, τα οποία δεν έχει καμία δουλειά να πει ο δημοσίευμα. Για να σα πω κάτι άλλο. Αυτή μάλλον θα πρέπει να ζητήσουμε μια χρηματοδότηση, να απευθυνθούμε σε κάποιου ανθρώπου. Το πιθανότερο είναι να έχει ξεχαστεί όπω έχει ξεχαστεί 3 χρόνια αυτή η απόφαση, έτσι, για να είμαστε δίκαιοι. Μόνο το πάρει όμω ένα καλοθελητή, όπω το πήραν οι κάποιοι που τελικά φάνηκε, ούτε εγώ τη θυμόμαι την απόφαση. Ούτε με τώρα λόγια, κανεί δεν τη θυμόμαι την απόφαση. Και εγώ πιστεύω ότι οι περισσότεροι που ψηφίσαν μέσα εδώ και τα άτομα που ήταν 13-14 άτομα, δεν νομίζω να έκανε γνώση τώρα ότι ψηφίσαν ότι ήταν αυτό. Ακούγανε ότι δίνεται μια εντολή στο Δήμαρχο να ψάξει κάποιε δυνατότητε για χρηματοδότηση. That's all. Εντάξει, δεν διαφωνεί κανένα αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή όμω, καλώ ή κακώ, υπάρχουν κάποιοι κεντρικοί, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν την απόφαση. Και το λεκτικό τη απόφαση είναι γεγονό ότι δεν είναι σωστό για το Δημοτικό Συμβούλιο. Επομένω, επιμένω ότι πρέπει να ανακληθεί. Βάλτε δείτε και ένα ακόμα στοιχείο και κλείνω με αυτό. Ότι λίγε μέρε πριν είχε υπάρξει, επειδή είχε φουντώσει αυτό το θέμα σε όλου του Δήμου και σε όλη την Ελλάδα, αυτό το κίνημα έπαιρνε επαφή με διάφορα δημοτικά συμβούλια και διάφορου δημάρχου και δημοτικέ παρατάξει κτλ. Είχε υπάρξει έγγραφο τη Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος από τον νομικό σύμβουλο του κ. Ζιγουρή, ο οποίο είχε στείλει την νομοδότηση λίγες μέρες πριν την απόφασή μας, στις 6 Μαρτίου του 2014, και έλεγε για αυτό το θέμα, χωρίς να αναφέρεται βέβαια στο όνομα της ώρα, ότι προσέχετε τέτοιου είδους κινήσεις χρηματοπιστωτικές γίνονται μόνο με τα επίσημα πιστοποιημένα πιστωτικά ιδρύματα της χώρας, την Τράπεζα της Ελλάδος, και στο τέλος κατέληγε λέγοντας το εξής, ότι οι δήμαρχοι δεν νομιμοποιούνται να διαπραγματευτούν απευθείας με οποιοδήποτε πιστωτικό ίδρυμα, πολλό μάλλον όταν αυτό δεν είναι από τα αναγνωρισμένα από την Τράπεζα της Ελλάδος. Διαφορετικά, υπάρχει κίνδυνος να ασκηθεί εις βάρος του δίωξη για απιστία και παράβαση καθήκοντος, καθώς και σχετικός καταλογισμός στα πλαίσια της αστικής ευθύνης. Δεν είχε δει αυτή η νομοδότηση τυχαία εκείνη την εποχή. Είχε δει γιατί είχε φουντώσει αυτή η κατάσταση. Έτσι. Τέλος πάντων, τέλειωσε. Εγώ νομίζω ότι λειτουργεί υπέρ του συμφέροντος και του Δήμου και του Δημάρχου για την όποια κίνηση. Και εγώ στη θέση του, αν προβαλλόμουν από κάποια πράγματα, θα κατέβηκα όπως κατέβηκε ο ίδιος σε κάποιες συνολικές ενέργειες. Και ομάδα και καλά έκανε. Θεωρώ ότι ισχυροποιεί, αλλά όχι μόνο το ίδιο, ισχυροποιεί και το Δημοτικό Συμβούλιο να μην έχουμε θετική απάντηση. Θέλω να σας πω κάτι, γιατί νομίζω ότι μην παρασυρθεί και κανένας, δηλαδή και κανένας από αυτούς που θα ακούει. Η απόφαση δεν μιλάει για καμία συμφωνία με κανέναν. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Ακόμα και αυτοί που μιλάνε, ακόμα και αυτοί που μιλάνε, κάποιοι δήμοι είχαν υπογράψει πράγματα. Εδώ δεν μιλάμε για συμφωνίες. Ο Δήμαρχος για να κάνει οποιαδήποτε συμφωνία, για να αποδεχτεί οποιαδήποτε χρηματοδότηση, την αποδέχεται μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν την αποδέχεται μόνος του. Από τα 1.500 ευρώ που θα μας έρθουν για κάποια δράση, μέχρι ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, μέχρι την χορηγία 500 ευρώ, μέχρι τα 100 ευρώ. Οτιδήποτε περνάει μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα να μην μιλάμε ούτε για συμφωνίες ούτε για τίποτα άλλο. Εδώ μιλάμε για μία απόφαση η οποία καμία επιβάρυνση δεν είχε για το Δήμο και καμία δέσμευση ούτε για το Δήμο ούτε για το Δήμαρχο. Παρακαλώ να προχωρήσουμε για να μην έχουμε και παρεξηγήσεις παραπέρα. Αυτό που διευκρινίσουμε πρώτον ότι η αποφάση του Δημοτικού Συμβουλίου σχέση με τι οργανώσει, τι εκδηλώσει που κάνουμε κλπ. Δεν έχει καμία σχέση με την απόφαση αυτή που έχουμε πάρει. Δηλαδή, όταν κάνουμε παραθρόνιο, όταν κάνουμε αγώνε στο γήπεδο κλπ. Δεν έχει καμία σχέση με την απόφαση που έχουμε πάρει. Έχουμε ξεχωριστέ αποφάσει που κάνουμε κάθε φορά. Αυτό που είπε και ο κ. Δήμαρχος είναι ότι για να πάρουμε οποιοδήποτε, για να κάνουμε οποιοδήποτε ενέργεια, θα πάρουμε μια απόφαση. Η λογική τοποθέτηση αυτή η απόφαση καταλαβαίνουμε όλοι γιατί βγήκε. Καταλαβαίνουμε όλοι γιατί βγήκε, γιατί υπήρχαν 91 αποφασέ. Αν δείτε το κείμενο δηλαδή που έχουν φέρει, είναι ένα κείμενο το οποίο φαντάζομαι ότι δεν είναι πολιτική ούτε δικαστική, είναι ψυχιατρική περίπτωση. Και εμεί ένα κείμενο ψυχιατρική περίπτωση το περάσαμε στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακόμα και η εισήγηση του 91 λέει ότι όταν παίρνουμε λεφτά από τα ευρωπαϊκά κονδύλια, τότε δεσμεύουμε το Δήμο σε σχέση με τα χρέη. Και εμεί δουλεύουμε μόνιμα με ευρωπαϊκά προγράμματα. Τα μοναδικά που έχουμε επενδύουμε στο Δήμο. Και όμως το κείμενο το 91 που είχε να περάσει το Δημοτικό Συμβούλιο λέει αυτά. Και εμείς το περάσαμε. Μήπως το να πάρει μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και ακυρώνει την προηγούμενη απόφαση είναι μια πράξη πολιτικής ευθύνης ενός όργανου που λάθος αποφάσισε τη συγκεκριμένη στιγμή αυτό το κείμενο για συγκεκριμένους πολιτικούς λόγους.
Ψηφοφορία. Κυρία Αναστασίου. Τι μπαίνει στην ψηφοφορία, δεν είναι. Μπαίνει αν απαντάτε ναι, σημαίνει ότι θα ανακριθεί. Αν λέτε ναι, Να μην ανακριθεί. σημαίνει ότι θα ανακριθεί. Αν λέτε όχι, δεν ανακαλείται. Ναι, όχι, είναι υπέρ της πρότασής μου δηλαδή. Όχι είναι δεν ανακαλείται. Η κυρία Αναστασίου όχι. Ο κύριος Δερματάς. Όχι. Ο κύριος Αποστόπουλος. Ο κύριος Παπακάς. Όχι. Ο κύριος Βλαχόπουλος. Όχι. Ο κύριος Γαβρίλος. Όχι. Ο κύριος Δήμας. Όχι. Όχι. Η κυρία Καλκούνου. Όχι. Ο κύριος Κατημάνης. Όχι. Ο κύριος Λέτζος. Όχι. Ο κύριος Λεβεντογιάννης. Όχι. Ο κύριος Μπακίας. Όχι. Ο κύριος Μπαρού. Όχι, αλλά συναλλαγές δεν κατάλαβε ψήφιση. Κατάλαβες, ναι. Ο κύριος Μπαρού όχι λέει. Όχι, και εγώ μαζί. Ο κύριος Μπουζαράς. Ναι, ο κύριος Μπουζαράς. Εγώ όχι. Ο κύριος Μπουνός. Ο κύριος Ρούτουλας. Όχι. Όχι. Ο κύριος Ζαρήμας απουσιάζει. Ο κύριος Ψυχογιός. Όχι. Ο κύριος Γραμματικόπουλος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Χρόνης απουσιάζει. Ο κύριος Βασιλόπουλος. Απέχει από την ψηφοφορία. Κυρία Παπαγεωργίου. Ναι. Κυρία Ράλη. Κύριος Κοκκινόπουλος απουσιάζει δικαιολογημένα. Κύριος Ρούγκας. Ναι, ο κύριος Ρούγκας. Και ο κύριος Ολυνιάδης. Ναι. Κατά πλειοψηφία απορρίπτεται η πρόταση του κύριου Γραμματικόπουλου, δεν γίνεται δεκτή.